Το βίντεο είναι καθαρά κωμικό και δεν θέλω να προσβάλλω καμία από τις δύο χώρες. Αύξουσα στο σημείο 3 συν 2 ίσον 0. Ωραία, έχουμε να διαβάσουμε. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ? Λοιπόν, τα ροπτ σπίρτ με τα τσι μότρεν ίσον τσι φσαρόπτ. Σωστό. Γεια σας, θα ήθελα μια PaySafe δεκάρα. Ναι, μια δεκάρα. Κάνεις εσύ εκεί, τι κάνεις? Ναι, μια καλημέρα ήρθα να σε πω, όχι δεν πήρα κάτω, era καλά. Άντε, γεια σου, καλή συνέχεια, cheer up. Έλα ρε μάνα. Έλα, ναι. Όλα καλά. Εδώ εντάξει βόλτα, είμαστε καφέ, πίνουμε, όλα καλά. Σε κάνα μισό θα γυρίσω. Ναι, άντε, bye. Ό,τι καλύτερο ρε φίλε, ό,τι καλύτερο. Περίμενε γιατί χτυπάει το τηλέφωνο μου, περίμενε, ένα μήνυμα εδώ. Έλα ρε. Τι θες ρε μάνα πάλι? Άσε με να μείνω έξω ρε, όλο το βράδυ θα είμαστε έξω, ναι. Τι, είσαι στο νοσοκομείο? Δεν πειράζει, καλά είσαι, όλα καλά. Καλά, άιτε. Σε κάνα 15 ώρα θα έρθω να σε δω. Άιτε. Cheer up, συνέχισε.